Ο σημερινός μου καλεσμένος είναι το μέλλον του ελληνικού μπάσκετ και συγκεκριμένα ένας από τους καλύτερους της γενιάς του. Και δεν είναι άλλος από τον Ιάκωβο Μιλεντίγεβιτς. Ιάκωβε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Το όνειρο κάθε παίκτη είναι να φορέσει τη φανέλα της Εθνικής. Εσύ όχι μόνο τη φόρεσες, αλλά κατέκτησες με αυτή και ένα τρόπαιο. Ποιοι είναι οι επόμενοι σου στόχοι? Επόμενος στόχος είναι η ομάδα του χρόνου να κάνει μια ανάλογη πορεία όπως η φετινή. Το ότι φοράω τη φανέλα της Εθνικής είναι μεγάλη τιμή για μένα και για όλα τα παιδιά. Τιμάμε την πατρίδα μας, τιμάμε τη χώρα μας. Δείχνουμε ότι μπορούμε να καταφέρουμε πολλά ως νέα παιδιά και πιστεύω του χρόνου η πορεία που θα κάνουμε στο πρωτάθλημά μας με την Εθνική θα είναι ίδια, πιστεύω ίδια θα είναι. Πέρυσι στο Εγάλεο Γάμα Εθνική, φέτος στο ΔΟΥΚ Α2. Σκέφτηκες καθόλου ότι με την πολύ καλή σου εμφάνιση στην Εθνική θα παρέκαμπτες στην Α2 και θα πήγαινες κατευθείαν στην Α1? Στο μυαλό μου, όταν ήμουν στην Εθνική στο καλοκαίρι στο Βόλο, δεν είχα αυτό σε ποια ομάδα θα πάω εκεί που θα παίξω. Στο μυαλό μου είχα η ομάδα να κερδίζει, η ομάδα να πηγαίνει καλά, η ομάδα να βγει πρώτη, να χτυπήσει μετάλλιο. Το ότι εγώ πήγα στο Δούκα φέτος είναι ένα άλμα για μένα, είναι ένα βήμα παραπάνω στην καριέρα μου. Γάμα Εθνική είναι ένα πρωτάθλημα πιο κάτω από την Α2, υπάρχει ανταγωνιστικότητα, αλλά η Α2 είναι από τα πιο σκληρά τα φετινά πρωταθλήματα που έχουν γίνει στην ιστορία. Το μπάσκετ ήρθε εξαιτίας του μπαμπά? Να σας πω την αλήθεια, είχα ξεκινήσει τένις, 2 χρόνια έκανα, αλλά είδα ότι δεν πήγαινε λόγω οικονομικών προβλημάτων, επειδή το τένις έχει πολλά προβλήματα με τα οικονομικά. Και ο πατέρας μου και η μητέρα μου ήθελαν να ασχοληθώ με τον μπάσκετ. Ο πατέρας μου είναι προπονητής μπάσκετ, έχει παίξει σε μεγάλες ομάδες Σερβίας και με πήρε στην ομάδα του στα Μέγαρα, στην πρώτη μου ομάδα και έπαιξα εκεί. Είναι αυστηρός ο μπαμπάς? Ο αυστηρός δεν είναι, είναι αυστηρός όταν πρέπει. Όταν μου δείχνει τα λάθη μου, μου τα τονίζει και εγώ με τη σειρά μου προσπαθώ να τα βελτιώσω και να γίνω ακόμα καλύτερος. Ποιος έμαθε να παίζεις μπάσκετ? Μπάσκετ με έμαθε αρχικά ο πατέρας μου, λόγω ότι ήταν προπονητής μου πρώτος. Μετά όταν εγώ ήρθα στο Εγάλεο και ήμουνα από τότε, ήμουνα ήδη 12 χρόνια, είχα προπονητές πολύ καλούς, από μικρούς μας πρόσεχαν, μας βελτίωναν σε κάθε προπόνηση. Και καταφέρανε το Εγάλεο ως ομάδα να βγάλει κάποιους καλούς παίχτες και να παίξουν σε μεγάλες κατηγορίες. Θα ήθελα ένα σχόλιο σου για την Εθνική στο Ευρωμπάσκετ. Πιστεύω ότι θα πάει πολύ καλά, θα μπει τετράδα και γιατί έχει να μην χτυπήσει ακόμα και το μετάλλιο. Σε αυτό το σημείο, Ιάκωβε, θα σου πω κάποιους μπασκετικούς όρους για να μάθουν επιτέλους και οι γυναίκες τι σημαίνουν, να πηγαίνουμε άνεση στο γήπεδο. Ξεκινάμε λοιπόν. Τι είναι το airball? Το airball είναι ένα άστοχο σουτ που έχει προκληθεί λόγω κακής επιλογής του παίχτη που έχει σουτάρει ή λόγω ότι η άμυνα ήταν πολύ καλή πάνω στην μπάλα. Άστοχο εντελώς σουτ, ναι. Αυτό που μπορώ να κάνω εγώ είναι τώρα την μπάλα. Ναι, αυτό. Pick and roll. Pick and roll. Pick and roll είναι ένας συνδυασμός δύο παικτών, κυρίως δύο παικτών, που ο επιθετικός που έχει την μπάλα με το screen που γίνεται, το pick που γίνεται πάνω στην μπάλα, Τι μας λες κι άλλες άχνες λέξεις? κερδίζει προβάδισμα με τον αμυντικό του παίχτη και έτσι δημιουργούνται καταστάσεις πλεονεκτήματος μέσα στη ρακέτα του γηπέδου. Follow. Follow είναι όταν ένας παίχτης χάσει το καλάθι, αστοχήσει και έρθει ένας άλλος ή ο ίδιος καταφέρει και πάρει το rebound και βάλει το καλάθι στον αέρα, κυρίως γίνεται αυτό. Split. Split σημαίνει όταν έχει την μπάλα ένας παίχτης μέσα στο γήπεδο, κάνει ένα drive, δηλαδή παίρνει κάποιο χώρο για να δημιουργήσει κάποιες καταστάσεις στην επίθεση και έτσι δημιουργούνται πλεονεκτήματα για την επίθεση. Και το πιο δύσκολο?
Mismatch είναι όταν μετά από κάποιο σύστημα μέσα στο παιχνίδι η ομάδα που παίζει καταφέρει και δημιουργήσει ένα πλεονέκτημα, δηλαδή βρεθεί ένας κοντός με ένα ψηλό ή ένα ψηλός με ένα κοντό, αυτό λέγεται mismatch. Και έτσι καταφέρουμε να υπάρχει λόγω ύψος, λόγω δύναμης, διαφορετικό αποτέλεσμα για την ομάδα μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ.